Όταν τέλειωσε το στρατό, μετά από 5 χρόνια που πήρε το δίπλωμά του από το στρατό, ήρθε στο Άγιον Όρος. Πήγε στη Μονή Εσφυγμένου καταρχήν, εκεί για το μοναστήρι αυτό μας μιλούσε πάντα με πολύ σεβασμό, διότι μας έλεγε εκεί οι πατέρες ήταν πολύ αγαπημένοι, ο ένας αγαπούσε και βοηθούσε τον άλλον και ήταν σαν να βλέπεις το γεροντικό και το λαυσαϊκό μπροστά σου. Έλεγε ο γέροντας, για να βγάλεις μια σαρακοστή του Εσφυγμένου τότε ήταν πραγματικός Γολγοθάς. Μόνο με ένα πιάτο νερόβρα στο φαγητό το 24ωρο ήταν το πιο αυστηρό κοινόβιο. Την πρώτη εβδομάδα των νηστειών όλοι οι πατέρες έμεναν σχεδόν όλη την ημέρα μέσα στην εκκλησία. Όταν ήμουν στο κοινόβιο, βοηθήθηκα πολύ από έναν πατέρα. Δεν μιλούσε καθόλου. Αισθανόταν την ανάγκη της συνομιλίας με τον Χριστό. Δεν του έκανε η καρδιά να μιλήσει με τους ανθρώπους. Μόνο που τον έβλεπες έφθανε. Με βοήθησε πιο πολύ και από τα συναξάρια. Έκανε ενάτες συνέχεια. Μάλιστα, ένα είδος από τα εποχιακά, ντομάτες, μαρούλια, λάχανα, τα έτρωγα για πολύ καιρό, μέχρι που τα βαριόταν ο οργανισμός μου και δεν τα έτρωγα πια με επιθυμία. Κάθε νύχτα γρυπνία. Κοιμόμουν λίγο. Στην εκκλησία δεν καθόμουν στο στασίδι για να μην με πιάνει ο ύπνος. Στο κελί μου, για προσκέφαλο, είχα ένα κούτσουρο από καστανιά. Για κρεβάτι, 2 σανίδες με κενό στη μέση, για να μην ακουμπάει σπονδυλική στήλη και θερμαίνεται. Στην αρχή, με τηγάνισε ο διάβολος με την επιθυμία των δικών μου. Πότε μου έφερνε την ενθύμηση της μητέρας μου, πότε άλλων συγγενών, άλλοτε μου τους έδειχνε στον ύπνο άρρωστους και άλλοτε πεθαμένους. Όταν είχαν σωθεί τελείως οι μπαταρίες, εξαντλήθηκαν οι δυνάμεις, διηγήθηκε, έζησα ένα γεγονός. Μια νύχτα, ενώ προσευχόμουν όρθιος, ένιωσα κάτι να κατεβαίνει από πάνω και να με περιλούζει ολόκληρο. Αισθανόμουν μια αναγαλίαση και τα μάτια μου έγιναν 2 βρύσες που έτρεχαν συνέχεια δάκρυα. Έβλεπα και ζούσα αισθητά τη χάρη. Μέχρι τότε, συγκινήσεις και τέτοια είχα αισθανθεί πολλές φορές, αλλά τέτοιο πράγμα πρώτη φορά μου συνέβη. Ήταν τόσο δυνατό πνευματικά αυτό το γεγονός, ώστε με στήριξε και κράτησε για 10 περίπου χρόνια, μέχρι που αργότερα, στο Σινά, έζησα μεγαλύτερες καταστάσεις με άλλο τρόπο. Η φλογερή επιθυμία για ήσυχη ζωή όλο και δυνάμωνε μέσα του. Πρώτα πήγε και προσκύνησε την εικόνα της Πορταΐτισσας στην Ιβύρον. Αλλοιώθηκε η μορφή της Παναγίας. Έγινε πολύ γλυκιά.
Από αυτό πληροφορήθηκε ότι είναι σύμφωνη με το θέλημα του Θεού η αναχώρησή του. Όταν εμπιστευτείς τον εαυτό σου στη φροντίδα του Θεού, δεν έχεις την ανάγκη να ζητάς κάτι ή να ανησυχείς, γιατί ο Θεός έχει καταλάβει τα πάντα. Μόνο να περιμένεις υπομονετικά να οριμάσει ο καρπός και να πέσει. Κάποτε ο γέροντας ήταν άγρυπνος και νηστικός και περίμενε το μοτόρι. Από την εξάντληση δεν αισθανόμουν καλά. Φοβήθηκα να μην λιποθυμήσω εκεί και με δουν οι εργάτες. Γι' αυτό έκανα κουράγιο και πήγα πίσω από μια ντάνα ξύλα. Σκέφτηκα προς στιγμή να παρακαλέσω την Παναγία και αμέσως είπα στον εαυτό μου, «Άθλιε, την Παναγία για το ψωμάκι την έχουμε». Και μόλις το είπα αυτό, να η Παναγία και μου έδωσε ζεστό ψωμί και σταφύλι. Από εκεί και πέρα μετά... Έκανε διάφορες προσπάθειες να αναχωρήσει για την έρημο, αλλά όλες απέτυχαν. Ο δρόμος για την ησυχία παρέμενε κλειστός και γεμάτος εμπόδια. Κάποτε συμφώνησε με κάποιο βαρκάρι να τον πάει να τον αφήσει σε ένα ερημονήσι για να σκητέψει μόνος του, αλλά τελικά δεν ήρθε. Επίσης, είχε συμφωνήσει με κάποιον πατέρα φιλοθεήτη να πάνε στα κατουνάκια να σκητέψουν. Αλλά μια νύχτα, πριν σημάνει το τάλαντο για την εκκλησία, ο γέροντας χτύπησε την πόρτα του κελιού αυτού του μοναχού και εκείνος του είπε ότι δεν είναι θέλημα Θεού να φύγουν. Ο μοναχός του διηγήθηκε το εξής όνειρο που είδε. Τρέχαμε στη στέγη της μονής και ενώ ήμασταν έτοιμοι να πηδήξουμε, μια μαυροφόρα γυναίκα μας κράτησε από την πλάτη και είπε ότι είναι γκρεμός και θα σκοτωθούμε. Ο πατήρ Αβέρκιος, ενώ ζητούσε ησυχαστική ζωή, έκανε υπακοή και βρέθηκε σε ιδιόρυθμο μοναστήρι. Έλαβε το υπεύθυνο διακόνημα το δοχιάρι και το τραπεζάρι. Ως τραπεζάρι, τον χαρακτήριζε η ταχύτητα των κινήσεων στη διανομή των τροφίμων. Μας είχε ειρηνεύσει όλους. Είχε επιδράσει με τον τρόπο της ζωής του, με το χαρακτήρα και την άψογη συμπεριφορά του στους πατέρες. Ήταν πρόθυμος να εξυπηρετεί τους πάντες. Κουβαλούσε νερό και ξύλα στα γεροντάκια. Ο γεροευδόκιμος τον έδειχνε λέγοντας «Αυτός είναι καλός μοναχός».